Μια σοβαρή βλάβη εδώ στο σημείο. Βλέπουμε τα συνεργεία της ΔΕΙΑΡ. Ναι, δυστυχώς πρόκειται για μια μεγάλη βλάβη. Είναι σε έναν μεταλλικό αγωγό μεγάλης διατομής. Πολύ παλιός αγωγός. Μπορεί να είναι και 50-55 ετών. Ο οποίος εμφανίζει διαρροή μεγάλη. Εντάξει, έχουν έρθει εδώ και τα συνεργεία της ΔΕΙΑΡΜ. Και η ΔΕΙΑΝ ωστόσο είναι εδώ, αυτός ο αγωγός είναι κοινός, αλλά έχουμε αναγκαστεί και να φέρουμε και εξωτερικό εργολάβο για να μπορέσουμε να φτιάξουμε σε σύντομο χρονικό διάστημα τη βλάβη, για να μην μείνει ο κόσμος στο παραλιακό ειδικά μέτωπο και αυτή την εποχή να μην μείνει χωρίς νερό. Εντάξει, είναι μια προσπάθεια η οποία σίγουρα θα κρατήσει μέχρι το βράδυ. Παρατηρούμε ότι τα συνεργεία της ΔΕΙΑΡΜ είναι στο πόδι τον τελευταίο καιρό. Ανακαλύπτεται νέες βλάβες, δεν γνωρίζετε τι ακριβώς γίνεται από κάτω στην πέρα. Κοιτάξτε, τέτοια εποχή, καλοκαίρι, εμφανίζονται βλάβες πολλές. Το δίκτυο σε πολλά σημεία είναι επιβαρημένο, είναι παλιό. Αυτό που έχω να πω όμως και να δώσω συγχαρητήρια είναι στον πρόεδρο της ΔΕΙΑΡΜ, με τον οποίο υπάρχει άριστη συνεργασία και ο οποίος ξεπερνάει αυτό στην προσπάθεια για έλεγχο όλων των βλαβών και αντιμετώπιση τους, αλλά και στα συνεργεία και στους εργαζομένους της ΔΕΙΑΡΜ, οι οποίοι πραγματικά δεν το βλέπουν με απλά ως ρουτίνα, δίνουν τον εαυτό τους για να μπορούν να εξυπηρετήσουν το κοινωνικό σύνολο. Αντιλαμβάνεστε ότι και φθορές υπάρχουν και χρόνος περνάει και υπάρχουν διάφορα θέματα. Το ζήτημα είναι να υπάρχει άμεση αντικατάσταση και να υπάρχει η αντιμετώπιση σε σύντομο χρονικό διάστημα. Πιστεύουμε, και αυτό είναι που πρέπει να πούμε, ότι πρέπει να υπάρξει εξέλιξη στον υλικοτεχνικό εξοπλισμό. Πρέπει να μπορέσουμε να πάρουμε ενδεχομένως νέα οχήματα για να μπορούμε πιο γρήγορα να αντιμετωπίζουμε τις ανάγκες και τις βλάβες. Αυτό πιστεύω ότι είναι σημαντικό στην παρούσα φάση και παρά τα περιορισμένα οικονομικά και της ΔΕΙΑΡΜ και του Δήμου, προς αυτήν την κατεύθυνση κινούμαστε. Το θέμα της λειψιδρίας είναι γνωστό ότι πλήττει κυρίως στην Ανατολική Πελοπόννησο και ο πρώτος νομός ο οποίος απειλείται με ερημοποίηση είναι η Αργολίδα. Αυτό που έχω να πω είναι για τη χαμένη ευκαιρία, την 2 φορές χαμένη ευκαιρία, για να έχουμε εργοστάσιο διήλυσης νερού από τον Ανάβαλο. Το νερό του Αναβάλου είναι ακόμα, δόξα τω Θεώ, άφθονο. Θα μπορούσε με ένα εργοστάσιο διήλυσης, το οποίο μας τα δίναν τα λεφτά και που εδώ θεωρώ ξεκάθαρα ότι είναι πολύ μεγάλη ευθύνη της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής που δεν άρπαξε την ευκαιρία 2 φορές. Θα είχαμε ήδη φτιάξει το εργοστάσιο διήλυσης νερού και δεν θα μιλούσαμε αυτή τη στιγμή ούτε για στάθμες ούτε για τίποτα. Θα είχαμε όσο νερό θέλαμε και θα ήταν άψογης ποιότητας. Θα επιδιώξετε να το κερδίσετε πάλι σε κάποια... Το έχουμε ζητήσει, το έχουμε συζητήσει και με τον Περιφερειάρχη, τον Δημήτρη Πτωχό, το έχουμε αναφέρει και στην κεντρική κυβέρνηση. Είναι προφανές ότι τόσο αυτό όσο και η σύνδεση του βιολογικού καθαρισμού του πρώην Δήμου Λέρνας με τον βιολογικό καθαρισμό το κεντρικό είναι από τις άμεσες προτεραιότητες μας. Σήμερα είχαμε μια σοβαρή βλάβη στο κεντρικό αγωγό εδώ πέρα από τον Ανάβαλο. Σε συνεργασία με την ΔΕΙΑΝ και όλους τους εργαζομένους βάλαμε, όπως είπε και ο Δήμαρχος, έναν εξωτερικό εργολάβο γιατί ήταν μεγάλη βλάβη. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω και τον Ναύπλιο και τα συνεργεία του Άργους, της ΔΕΙΑΡΜ. Δεν θα τους πω εργαζόμενους, θα τους πω συνεργάτες, γιατί ανταποκρίνονται ανά πάσα ώρα και στιγμή και οποιαδήποτε ώρα στο 24ωρο. Και τους ευχαριστώ πολύ και δημόσια. Έχετε μια σχέση με τους εργαζόμενους. Βέβαια. Αυτοί ανταποκρίνονται και εμείς ανταποκρινόμαστε και εμείς σε αυτό το επίπεδο, σε αυτό το βαθμό που τους αξίζει. Και είναι άριστη στη συνεργασία τους όλοι.